Για σκεφτείτε λίγο. Κάθε φορά που λες ψέματα, για παράδειγμα, ποιανού επιθυμία εκπληρώνεις, του Θεού ή του διαβόλου? Κάθε φορά που πορνεύεις, ποιανού επιθυμία εκπληρώνεις, του Θεού ή του διαβόλου? Κάθε φορά που κλέβεις, βλέπεις κάποια χρήματα πάνω σε ένα τραπέζι, κοιτάς δεξιά-αριστερά, δεν σε βλέπει κανείς, τα κλέβεις, τα βάζεις στην τσέπη. Ποιανού επιθυμία εκπληρώνεις, του Θεού ή του διαβόλου? Πώς μπορούμε να εκπληρώνουμε τις επιθυμίες του διαβόλου και ταυτόχρονα να λέμε ότι είμαστε παιδιά του Θεού? Αυτό πολύ απλά σημαίνει ότι οι επιλογές που κάνουμε καθορίζουν το ποιοι είμαστε ενώπιον του Θεού. Προσέξτε, το μήνυμα αυτό δεν είναι για να μας κατακρίνει και να μας κάνει να νιώθουμε άσχημα. Το μήνυμα αυτό είναι για να δούμε την αλήθεια και η αλήθεια θα μας ελευθερώσει. Ένας τυφλός άνθρωπος που είναι τυφλός, αλλά δεν ξέρει ότι είναι τυφλός, δεν πρόκειται να δει ποτέ. Με λίγα λόγια, ένας αμαρτωλός που δεν ξέρει ότι είναι αμαρτωλός, δεν πρόκειται να σταματήσει την αμαρτία του ποτέ. Εάν δεν ξέρεις ότι αυτό που κάνεις είναι λάθος, πώς θα σταματήσεις το λάθος που κάνεις? Γιατί ως παιδιά του Θεού μας έχει δοθεί το δικαίωμα της επιλογής. Δηλαδή να επιλέγουμε ανάμεσα στο σωστό και στο λάθος. Να επιλέγουμε ανάμεσα στο φως και στο σκοτάδι. Να επιλέγουμε ανάμεσα στα πράγματα του πνεύματος και στα πράγματα της σάρκας. Αμήν. Πολλές φορές, όταν νιώθουμε πίεση, στη δουλειά μας, στο σπίτι μας, στον περίγυρό μας, με τους φίλους μας, συμβαίνει κάτι, νιώθουμε ότι μας πρόσβαλαν. Συμβαίνει κάτι, νιώθουμε ότι μας αδίκησαν. Γίνεται κάτι και νιώθουμε ότι όλοι είναι εναντίον μας και ξεσπάμε. Και αρχίζουμε, μαλώνουμε με όλους. Μαλώνουμε με τον άντρα μας, μαλώνουμε με τη γυναίκα μας. Μαλώνουμε με την εκκλησία μας. Μαλώνουμε με το αφεντικό μας στη δουλειά. Αν είμαστε εμείς αφεντικά, μαλώνουμε με τους υπαλλήλους μας. Αρχίζουμε, τους απολύουμε. Να μπορέσουμε να βγάλουμε το θυμό μας. Η δικαιολογία είναι ο λόγος που δίνουμε, είτε αυτός είναι αληθινός, είτε ψεύτικος, για να εξηγήσουμε ή να υποστηρίξουμε το λάθος μας. Αν πας δηλαδή στο δικαστήριο και σου πει ο δικαστής γιατί σκότωσες τη γυναίκα σου, θα πεις, κύριε δικαστά, σωστά λέτε, τη σκότωσα, αλλά την αγαπούσα. Και επειδή την αγαπούσα και κατάλαβα ότι κάποιος άλλος την περιτριγύριζε τη γυναίκα μου, δεν ήθελα να την χαρεί άλλος και λέω θα τη σκοτώσω ώστε να μείνει πιστή για μένα, για πάντα. Αυτό ακριβώς έκανε ο βασιλιάς Σαούλ. Έδωσε μια δικαιολογία. Έδωσε έναν λόγο να εξηγήσει και να υποστηρίξει το λάθος του. Πολλοί από εμάς, ο Θεός μας κάλεσε να κάνουμε το έργο Του. Και επειδή υπήρχαν διάφορες συνθήκες γύρω μας, αρχίσαμε να κάνουμε επιχειρήσεις. Αρχίσαμε να κάνουμε business. Ανοίξαμε ένα μαγαζί, απέτυχε. Ανοίξαμε άλλο μαγαζί, απέτυχε. Και μετά αναρωτιόμαστε, Κύριε, γιατί όλα μου πάνε στραβά, Κύριε, γιατί όλα μου πάνε ανάποδα? Ξέχασες ότι ο Κύριος σου είχε δώσει οδηγία εν δικαιοσύνη και σου είπε, θέλω να με υπηρετήσεις. Θέλω να κάνεις το έργο μου. Μα Κύριε, εγώ δεν είχα να φάω, δεν είχα να ταΐσω την οικογένειά μου. Τι έπρεπε να κάνω? Να τους αφήσω να πεθάνουν? Που σημαίνει ότι όταν ο Θεός σου δίνει μια οδηγία εν δικαιοσύνη, πρέπει να την ακολουθήσεις κατά γράμμα. Και ο Αδάμ και η Εύα δικαιολογήθηκαν και είδατε τι έγινε. Τώρα την πληρώνουμε όλοι μας την ύφη. Αδάμ, γιατί το έφαγες το φρούτο? Κύριε, δεν φταίω εγώ. Η γυναίκα που εσύ μου έδωσες, αυτή μου έδωσε το φρούτο. Εύα, γιατί έφαγες το φρούτο, έδωσες και στον άντρα σου? Κύριε, δεν φταίω εγώ. Το φίδι που εσύ δημιούργησες, αυτό το φίδι με εξαπάτησε και έφαγα το φρούτο. Εσύ φίδι, γιατί το έκανες αυτό και τους εξαπάτησες? Κύριε, άμα ήταν όντως παιδιά σου,
όπως έλεγαν ότι είναι παιδιά σου, ας πρόσεχαν. Ας κάναν το σωστό. Όλοι έχουν μια δικαιολογία. Και ο Θεός τι έπρεπε να πει? Όντως, εγώ φταίω που σας δημιούργησα όλους. Εγώ φταίω που δημιούργησα το φίδι. Εγώ φταίω που δημιούργησα τον Αδάμ και την Εύα. Εγώ φταίω που σας έδωσα τον κανονισμό μη φάτε από αυτό το φρούτο της γνώσης του καλού και του κακού. Αυτοί έτσι όπως το πήγαιναν, θα βγάζαν τον Θεό λάθος. Ακόμα λίγο άμα τους άφηνε να μιλήσουν, ήδη απ' έξω του λέγαν. Ο Αδάμ λέει, η γυναίκα που εσύ μου έδωσες, το εσύ είναι κεφαλαίο εκεί πέρα. Εσύ, Ω Θεέ, μου την έδωσες εσύ, αυτή η γυναίκα με έκανε και έπεσα και σε παράκουσα. Και πάμε να δούμε τώρα τον άνθρωπο αυτό που βρήκε ο Θεός και είπε ότι βρήκα άνθρωπο σύμφωνα με την καρδιά μου. Όλοι ξέρουμε την ιστορία του βασιλιά Δαβίδ με την όμορφη Βηθσαβεέ. Σκεφτείτε λίγο, ας συγκρίνουμε λίγο τι έκανε ο Δαβίδ και τι έκανε ο Σαούλ. Ποιανού αμαρτία ήταν χειρότερη? Αυτή ήταν η διαφορά ανάμεσα στον βασιλιά Σαούλ και στον βασιλιά Δαβίδ. Ο βασιλιάς Σαούλ κάθε φορά που έκανε λάθος έδινε δικαιολογίες. Έδινε δηλαδή λόγους, είτε αληθινούς λόγους είτε ψεύτικους, για να εξηγήσει ή να υπερασπιστεί το λάθος του. Ενώ από την άλλη, ο βασιλιάς Δαβίδ κάθε φορά που έκανε ένα λάθος δεν προσπαθούσε να δικαιολογηθεί, δεν προσπαθούσε να δώσει λόγους για να εξηγήσει ή να υπερασπιστεί το λάθος του. Το μόνο που έλεγε, αμάρτησα ενώπιον του Κυρίου. Θεέ μου, ελέησέ με, είμαι αμαρτωλός. Προσέξτε, και ο βασιλιάς Σαούλ και ο βασιλιάς Δαβίδ αμάρτησαν. Και οι δυο κάνανε λάθος. Ο ένας τιμωρήθηκε και ο άλλος συγχωρήθηκε. Σε αυτή τη γη που ζούμε, κανένας άνθρωπος δεν είναι τέλειος. Κανένας άνθρωπος. Ο μόνος τέλειος είναι ο Ιησούς Χριστός. Υπάρχει η κατάρα της ατέλειας που κυνηγάει τους ανθρώπους από την ημέρα της πτώσης του Αδάμ και της Εύας. Αν η κατάρα της ατέλειας χτυπήσει, θα πρέπει να εξομολογηθούμε στον Θεό και να λάβουμε το έλεος Του. Να μάθουμε από το λάθος μας και να συνεχίσουμε να προοδεύουμε. Όλοι οι άνθρωποι πέφτουν, αλλά οι σπουδαίοι άνθρωποι ξανασηκώνονται.